Δεν φαντάζομαι να πάρεις κινητό και μου κάνεις τα μπλάστα στον επόμενο λογαριασμό. Όχι, εδώ λεκανοπέδι παίρνω. Γέλια, χαμόγελα, φωνές και ουρλιαχτά. Μέρα νύχτα η νταμπλά σου δίνουν σαματά. Σε κάθε άμυαλο μυαλό, σε κάθε πουστίγο παδό, σε κάθε φύλλο κολλητό, σε κάθε άραγμα τρελό, σε κάθε λάρο που γυρνάει, σε κάθε γλάρο που δεν σκάει, σε κάθε γλάρο που πετάει μες στο μυαλό μου. Bye. Έλα να δεις πως είναι φίλε μου η φάση. Έλα τώρα για καινούρια φτιάξει. Το Πάσχα περιμένω, βόλτα με το αμάξι. Πάλα παντελίδι, το καπό να έχει αρπάξει. Πίτσα δώρος, ρήμα δώρος, χόμπαλα δώρος. Κοίτα πλέον στο μυαλό σου είναι σκέτος δώρος. Στο περαιό στο λέω πάλι εγώ. Δεν πλάζει είναι κουλτούρα, γάμα το Θεό. Παρέα και φίνο, πάντα με στην τρέλα. Στο δρόμο καθώς έβρεχε, έσπασε η ομπρέλα. Κοάλα στο δύο, αεράζουμε και πίνουμε. Γράφουμε κουπλέ, σαν το σερβο δεν χύνουμε. Νταμπλάς, τρου, μεγάλωσε πολύ. Γουστάρουμε νταμπλάς, γουστάρουνε κι αυτοί. Δεν έχω το flow, αλλά θέλω να ραπάρω. Το είπε και ο Χουάν, μυαλό δεν θα βάλω. Πάλι κάτσαμε να βγάλουμε κομμάτι. Γίνουσε το δωμάτιο, πέρα στο μπουκάκι. Γράφουμε for fun, τρώμε πίτσα φαν. Κάπως έτσι έγινε και βγήκε ο Peter Pan. Με τρέλα, όλα κάνουν σκούρα. Αφού πάντα είμαστε μέσα στη μαστούρα. Το ξέρω πως ψευδίζω, το ξέρω μα γουστάρω. Μ' αρέσει αυτό που κάνω και μ' αρέσει να ραπάρω. Πανική παρέα με αράγματα τρελά. Η βάση μας Αθήνα, προέλευση Χανιά. Γουστάρουμε να πίνουμε όλη μέρα ρο. Δεν το κάναμε Θεό, το κάναμε ρητό και έχει πλάκα. Σπάσε ρε μαλάκα, ο Σταύρος ευθυσέ κατευθείαν την ατάκα. Όμορφες ημέρες μας περίεργη η γυάλα. Υπεύθυνο παράγωγης και πάλι το κοάλα. Ο τίγρης μένει σπίτι και αρνείται τα μπισκότα. Μόνιμος συγκάτοικος έγινε ο Ντόναλντ. Έχω κόλλο καθαρότερο από τη μάπα του Μικέλ. Ειδικά τα ροχαλίζει ο άνθρωπος τρακτέρ. Ξεκίνησα το εξάμηνο πρώτη μέρα πον. 16 ώρες κοιμόμουν χωρίς υπνοστεντών. Δεν είναι η χώρα του ποτέ μα ούτε και η κόλαση. Και σίγουρα οι νύχτες θα μας φέρνουνε απόλαυση. Το κουπλέ τουλάχιστον πατάει στο ρυθμό. Όχι σαν τον Ερμή που πατάει στο κενό. Κράτα τις καλές τις φάσεις και τις αντιφάσεις σου. Προσπάθησε να μάθεις και ανοίξε το κεφάλι σου. Μάικ, φαμίλια, νεκρών ψυχοταντήλια. Ξημέρωσε και πάλι ρε κατέβασε τη γρίλια. Πάλι θα ακούσουμε κομμάτι. Γραφιστήκος ο ζερβός μόνο όταν γίνει το κουπλέ του ντοπαμίνη, το κεφάλι σου καμίνει. Βγάζεις καπνούς, εγκατέλειψε ο νους. Τρέχεις για να παίξεις στα στενά, σε πονά. Παίζουμε όπως η Μπραζίλη στο Μαρακανά. Νταμπλάζ, πίση, εξφάτ, μίση και CBD. Με τον Donald BD, απεντόρες κυπτάρι. Στα αλβάνικα ραπάρι, σε θερίζει σαν το στάρι, δεν σου κάνει τη χάρη. Ω λάρι. Νταμπλάζ και εσύ σαν χαζός κοιτάς. Σε βγάζει απ' την αδράνεια ο Σίλας με παράνοια. Απ' τα χανιά της Κρήτης, αγνήτης ως Μινωήτης. Κάθε χρυσαυγίτης, ελεγκτής, τάγματα ασφαλίτης. Τα άδυτα της φρίκης, στις κόλλες της Χαζάνη. Αγάπη άμα χάνει, στη φλόγα να πεθάνει. Ενάντια στην πλάνη με το στέλιο τον αλάνι. Είναι στίχη, μήνυμα, κίνημα στα αυτιά σου φίλημα. Απ' το Μιγγέλ το μυαλό σου κάνει γκέλ. Να σου πω ρε Μιχάλη, πειράζει να σε πάρει λίγο στα τυχώματα. Ναι, αλλά αν μπορείς λίγο, θέλω να είναι στην ευθεία μου, μην είναι λοξά, να είμαι έτσι. Λοιπόν, δηλαδή κάπου έτσι, εδώ να. Παίζουμε όπως η Μπραζίλη στο Μαρακανά. Νταμπλάζ, πίση, εξφάτ, μίζη, CBD. Όχι. Είναι στίχημα. Εγώ. Ναι, αλλά αν μπορείς λίγο, θέλω να είναι στην ευθεία μου, μην είναι λοξά, να είμαι έτσι. Εννοείς το κείμενο είναι παράλληλα σε σένα? Το κείμενο να είναι εδώ. Ωραία, αυτό δεν είναι στην ευθεία σου. Στην ευθεία σου είμαι και εγώ αυτή τη στιγμή. Και η σκάλα και οι αφήσεις και όλα.